Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για χρώματα. Χρώματα πολλά. Χρώματα ενεργειακά, οικολογικά και φυσικά οικονομικά μέσα από την ιστοσελίδα www.paintspavlatools.gr. Μπαίνουμε στην ιστοσελίδα www.paintspavlatools.gr. Βρισκόμαστε στην αρχική σελίδα του πολυκαταστήματος paintspavlatools.gr, του καταστήματος που έχει τις καλύτερες τιμές σε όλη την Ελλάδα, τιμές ανταγωνιστικές. Μπαίνουμε στην κατηγορία χρώματα και σήμερα θα δούμε τα ενεργειακά χρώματα. Περιμένουμε να ανοίξει η κατηγορία και μπροστά στην οθόνη μας βλέπουμε το Energy Safe. Επιλέγουμε το προϊόν και περιμένουμε να ανοίξει η καρτελίτσα. Το Energy Safe το βλέπετε μπροστά σας. Είναι ένα πλαστικό χρώμα, ενεργειακό χρώμα για εσωτερικούς τοίχους και ταβάνια. Είναι ένα χρώμα φοβερό. Γιατί αποτρέπει τη μεταφορά της θερμότητας το χειμώνα ή της ψήξης το καλοκαίρι μέσα από τους τοίχους και το ταβάνι και βοηθά ώστε ένα μέρος της να αντανακλάται πίσω στο χώρο και ένα άλλο μέρος της να αποθηκεύεται στις εσωτερικές επιφάνειες των τοίχων για να αποδοθεί στο χώρο αργότερα, όταν θα έχει πάυσει να λειτουργεί το σύστημα θέρμανσης ψήξης. Επίσης, αποτρέπει τη συμπίκνωση των υδρατμών που προκαλούν υγρασίες, μούχλα και άλγη στους τοίχους και το ταβάνι. Επιπλέον, λόγω της φωτοκαλυτικής δράσης συμβάλλει στη μείωση των καυσαερίων και ρήπων που εγκλωβίζονται μέσα στο σπίτι, ενώ παρέχει ισχυρή αντιμικροβιακή προστασία. Είναι, όπως καταλαβαίνετε, ένα χρώμα πάρα πολύ άριστο. Είναι ένα τέλειο χρώμα, το οποίο θα το βρείτε στο κατάστημά μας. Πάμε τώρα πάλι στην αρχική σελίδα και θα δούμε από την κατηγορία χρώματα τα eco, δηλαδή τα οικολογικά χρώματα. Τα οικολογικά χρώματα είναι πάρα πολύ χρήσιμα για αυτούς που έχουν πάρα πολλές αλλεργίες. Το οικολογικό πλαστικό χρώμα eco, αυτό το οποίο βλέπετε μπροστά σας, είναι ένα χρώμα υδατικής διασποράς, οικολογικό, με οικολογική σύνθεση και πολύ χαμηλό αριθμό πτυτικών οργανικών ενώσεων. Εφαρμόζεται σε νέες ή βαμμένες αλλά κατάλληλα προετοιμασμένες εσωτερικές επιφάνειες όπως τείχη, γυψοσανίδες, σοβάδες, τσιμέντα, ξύλα, εξασφαλίζοντας ένα ιδανικό φινίρισμα. Είναι σχεδόν άοσμο και ανθεκτικό στο πλήσιμο προϊόν. Σας το συνιστούμε για αυτούς που προτιμάνε να αγοράζουν οικολογικά προϊόντα. Τέλος, πάλι από την κατηγορία χρώματα, ας δούμε και το πλαστικό Go Interior, το οποίο είναι για εσωτερικές επιφάνειες. Το Go Interior της Craft είναι μια οικονομική λύση για χώρους όπου απαιτείται συχνή επαναδομή. Εύκολη εφαρμογή με ένα υπέροχο ματ φινίρισμα. Το Go Interior χρωματίζεται σε ό,τι απόκριση εσείς θέλετε και κοστίζει μόνο τα 3 λίτρα 7,49 και τα 9 λίτρα 15 ευρώ. Στα σωστινιστούμε ιδιαίτερα για αυτούς τους γονείς οι οποίοι τα παιδιά τους έχουν περάσει στο πανεπιστήμιο και θέλουν να ανακαινήσουν το καινούριο τους δωμάτιο οικονομικά χωρίς να ξοδέψουν πάρα πολλά χρήματα.